μόνοι στην κυρία. Δεν κάναμε τίποτα ξεχωριστό, όπως έχουμε κάνει τις προηγούμενες 5 αγωνιστικές. Δηλαδή το αυτονόητο. Η υποχρέωση μας είναι σε κάθε παιχνίδι να κερδίσει. Αυτό κάναμε και σήμερα. Η διακοπή, όπως και να έχει, μας έβγαλε από τον ρυθμό τον οποίο είχαμε. Αλλά τελικά τα καταφέραμε. Και το πιο σημαντικό στοιχείο αυτής της νίκης, ξέχωρα από τους 3 βαθμούς, ήταν ότι παρόλο που βρεθήκαμε πίσω στο σπορ, ισοπαρίσαμε γρήγορα και εδώ θα ανοίξω μια παρένθεση. Η δουλειά μου δεν είναι εμένα να ασχολούμαι με τη διαιτησία. Τόσα χρόνια σαν ποδοσφαιριστής και μετέπειτα σαν προπονητής, ουδέποτε έχω ασχοληθεί με τη διαιτησία. Άνθρωποι είναι σε κλάσμα δευτερολέπτου, ένα σφύριγμα μπορεί να είναι θετικό για την ομάδα σου και αρνητικό για τον αντίπαλο ή το αντίστοιχο. Το άρθρο λοιπόν 4 λέει ότι όταν παίχτης έχει πρόβλημα με τη φανέλα, βγαίνει έξω, αλλάζει, δίνει εντολή ο διαιτητής και μπαίνει μέσα. Ο παίχτης λοιπόν της δόξα δράμας βγήκε, πετάξαν τη φανέλα, ξαναμπήκε μέσα, χωρίς να πάρει την άδεια του διαιτητή και είναι δεύτερη κάρτα. Κάρτα υπήρχε. Λοιπόν, αν θέλουμε να ψάξουμε τώρα για άλοφη και για διαιτησίες, μπορώ να σας βρω πολλά τέτοια. Αλλά νομίζω ότι όλοι μας, επειδή αγαπάμε το ποδόσφαιρο και είναι η ζωή μας, να ασχοληθούμε καλύτερα με το αντικείμενο, που είναι και η δουλειά μας. Λοιπόν, τα καταφέραμε, δεν αλλάζει τίποτα, μια νίκη ήταν, 3 βαθμοί, οπωσδήποτε μετράνε. Σήμερα, μέχρι σήμερα θα χαρούμε και από αύριο δουλειά για το δύσκολο παιχνίδι που έχουμε τον Εθνικό Αστέρα τη Δευτέρα. Μπράβο στα παιδιά, μπράβο και στον κόσμο που για μία ακόμη φορά, παρόλο που βρεθήκαμε πίσω στο σκορ, δεν σταμάτησε. Έτσι είναι η φιλιαθλή μας και προχωράμε. Αγαπημένοι, ενωμένοι για το στόχο. Ο οποίος στόχος είναι κάθε Κυριακή. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Αν θέλετε να μου ρωτήσετε κάτι, ευχαριστώ. Ιδάλλως, δίνω τη θέση μου στον κύριο Κιάσο. Μάνο, παρακαλώ. Κύριε Αναστόπουλε, χθες ιδίως πληροφορηθήκαμε ότι ο Βερτίν έφυγε με την εθνική ομάδα της χώρας του. Ήταν ένα θέμα που το γνωρίζατε τις προηγούμενες ημέρες ή μόλις χθες το πληροφορηθήκατε? Αυτό είναι το θέμα του δικό της Επιτροπής. Στο καθένα κάποιος έχει χαρτί, απλά κοιτάγαμε μήπως μπορούσαμε να κρατήσουμε, αλλά δεν έγινε. Μα από ό,τι είπα δεν έγινε. Coach, καθοριστικό ρόλο κατά την άποψή μου έπαιξε η αλλαγή του Λικριτσιώτη με τον Ζορμπά. Άλλαξε πολύ το παιχνίδι. Πώς το είδατε σε εκείνο το σημείο? Έχουμε μια 20 ετοίμων παιχτών ανά πάσα στιγμή, γιατί όλοι πληρωνόμαστε, ανά πάσα στιγμή πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Αυτό ήταν το κάθε μεσημέρι. Είναι η δουλειά του να μπαίνει και να τα δίνει όλα. Πράγμα το οποίο επί της παρουσίας μου γίνεται σε κάθε παιχνίδι. Υπάρχει μια ερώτηση, τον Αναστόπουλο.